πω δύο λόγια. Ξέρετε, τα περισσότερα γεγονότα ανήκουν πια στην ιστορία, το προανάκροσμα αυτού που συνέβη. Παραθετικά να πω ότι αυτό το κοριτσάκι που υπάρχει σε αυτή την πολύ ωραία αφίσα που φτιάξατε, θα μπορούσα να είμαι εγώ. Είναι μια πολύ ζωντανή μνήμη αυτή η εικόνα ανάμεσα στις ανοιγμένες βαλίτσες. Ήμουνα περίπου σε αυτή την ηλικία και εγώ ανάμεσα σε ανοιγμένες βαλίτσες, με μια τρομερή ανησυχία στα σύνορα, με μια αγωνία και ήμουνα έτσι με παχιά φρύδια και εξίσου μακρύτερος επίσης. Οπότε, τα ιστορικά αυτά γεγονότα ξέρετε όλοι και ξέρω και εγώ πολύ καλά, αν και ήμουν αρκετά μικρός το 1955, ξεκίνησαν τότε, με τα Σεπτεμβριανά. Θυμάμαι ότι στην οικογένειά μου, το λέω για τους νεότερους συμπατριώτες μου αυτού, από το 1955 ήδη υπήρχε η προετοιμασία, η ψυχολογική, ότι τα ψωμιά μας είναι λίγα στην πόλη και θα αναγκαστούμε να τα μαζεύουμε να φύγουμε. Όταν συνέβη το μοιραίο, το οποίο μοιραίο συνέβη με μια πολύ σκληρή απόφαση της τουρκικής κυβέρνησης και δεν υπάρχει καμία δικαιολογία ή αμφιβολία γι' αυτό, ότι η ιστορική ευθύνη ανήκει εξ ολοκλήρου στο τουρκικό κράτος και στην τότε τουρκική κυβέρνηση, αλλά και στις επόμενες που δεν διαφοροποιήθηκαν ιδιαίτερα. Ήμασταν κάτι σαν κάπως έτοιμοι όλοι. Σαν έτοιμοι να περάσουμε όλη αυτή την ταπείνωση, όλη αυτή την ψυχρή υποδοχή που είχαμε εδώ, σε έναν τόπο που αισθανόμασταν πατρίδα μας, ψυχρή και με σημερινούς όρους θα τη χαρακτήριζα απολύτως ρατσιστική. Ήρθαμε εδώ, εγώ αναγκάστηκα να μάθω να μιλάω τα αθηναίικα σε 6 μήνες, αλλά είχα πάντα μια ευκολία στις ξένες γλώσσες και έτσι δεν είναι περίεργο. Άλλοι συμμαθητές μου έκαναν χρόνια και ήταν πάντα δακτυλοδεικτούμενοι και πάντα τα μαύρα πρόβατα και τα περίεργα όντα στην τάξη. Να πω βέβαια ότι και εμείς δεν ήμασταν έτοιμοι. Δεν κάναμε, δεν μιλάω για το ελληνικό κράτος μόνο. Το ελληνικό κράτος δεν είχε καμία πολιτική για μας. Η γελιότητα που θα θυμάστε πολλοί από εσάς με την υπηκότητα που κράτησε μέχρι το 90 και κρατάει ακόμα, η μητέρα μου είναι 95 χρονών και εξακολουθεί να έχει τουρκική υπηκότητα. Αυτή η γελιότητα δείχνει μια μηχανία, ένα κράτος παγώνει, το οποίο καμαρώνει και κατά καιρούς βγάζει πατριωτικές κορώνες και ταυτόχρονα κάνει και το παγώνει, δηλαδή κρύβεται πίσω από την πλουμιστή ουρά του και πετάει πράγματα κάτω από το χαλί. Η δική μας κοινότητα, οι Κωνσταντινοπολίτες, είμαστε ένα ζήτημα το οποίο πετάχθηκε κάτω από το χαλί. Και ξεκίνησα να λέω ότι έχουμε και εμείς τις ευθύνες μας, δεν αξιοποιήσαμε, δεν τραβήξαμε στα άκρα αυτό το οποίο δικαιούμασταν, γιατί με κάθε τρόπο και όπως με οποιοδήποτε τρόπο να το δει κανείς, πληρούσαμε κάθε ορισμό των ανθρώπων που διώχθηκαν για φιλετικούς ή θρησκευτικούς λόγους, δηλαδή ήμασταν πρόσφυγες και έπρεπε να ζητήσουμε απευθείας τη βοήθεια των διεθνών φόρα και όχι να περιμένουμε τις ελληνικές κυβερνήσεις και τους πατερούλιδες να τα κάνουν για μας. Ίσως φταίει είμαι σίγουρος ότι την ξέρετε πάρα πολύ καλά όλοι, αυτή η αξιοπρέπεια που έχουμε, η οποία καμιά φορά φτάνει στο να μην μας κάνει αποτελεσματικούς. Κάπως ήταν ο σώζον εαυτόν σωθήτο όλη αυτή η υπόθεση και κάθε οικογένεια προσπαθούσε να τα βγάλει πέρα μόνη της. Ίσως ήταν και ο τρόπος που ήταν οργανωμένη η κοινότητά μας στην Κωνσταντινούπολη γύρω από το Πατριαρχείο, έχοντας έναν ποιμένα και πολιτικό και πολιτισμικό και φυσικά θρησκευτικό, στον οποίο είχαμε μάθει να ακουμπάμε τη λύση των προβλημάτων μας, τα παράπονά μας κτλ. Όταν ο ποιμένας έμεινε στην Κωνσταντινούπολη και εμείς ήρθαμε εδώ, ή στα 4 πέρατα της γης, όπως άλλοι συμπατριώτες μας, δεν αντιδράσαμε μάλλον όσο γρήγορα θα έπρεπε. Και με τον τρόπο που θα έπρεπε. Εν πάση περιπτώσει, όπως είπα, όλα αυτά είναι ιστορία. Σήμερα που βρίσκομαι στην ευχάριστη θέση να είμαι στο Δήμο της Αθήνας και να εκπροσωπώ τον Δήμαρχο σε αυτή την εκδήλωση, πρέπει να σας πω ότι προσπαθώ να βλέπω τα πράγματα από τη θετική τους πλευρά, προσπαθώ να βλέπω το παρόν και το μέλλον,
Είμαι σίγουρος έχετε γνωρίσει όλοι θαυμάσιους ανθρώπους από την άλλη πλευρά του Αιγαίου, Τούρκους ή άλλων εθνοτήτων, και νομίζω ότι καθήκον μας είναι να χτίσουμε πάνω σε αυτές τις σχέσεις και επίσημα, και ο Δήμος της Αθήνας το κάνει αυτό. Θα προσπαθήσει να είναι σε στενή επαφή με το Δήμο της Κωνσταντινούπολης και θα προσπαθήσει να είναι σε μια διμερή επαφή ξεχωριστής ποιότητας και ποσότητας από τις άλλες ευρωπαϊκές ή άλλες πόλεις σε όλο τον κόσμο. Αλλά αυτό που είναι ανεκτήμητο είναι η προσωπική επαφή, ο προσωπικός διάλογος που μπορούμε να αναπτύξουμε ο καθένας.